Γεια σας, γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε νέα συνταγή, χριστουγεννιάτικη, έτσι. Λοιπόν, θα κάνουμε χοιρινή πανσέτα με σόγια σος, φρέσκα μανιτάρια, γίνεται φανταστική, μπορείτε να την βγάλετε και τα Χριστούγεννα στο τραπέζι σας. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, έχω πάρει ένα κομμάτι πανσέτα, έτσι, είναι γύρω στο 1,5 κιλό. Θα την κόψουμε σε κύβους. Να είναι λίγο χοντρή. Συνήθως το κρέας μαζεύει, έτσι, γι' αυτό με βλέπετε και το κόβουμε λίγο πιο χοντρό. Έτσι, είναι φανταστική συνταγή να την φτιάξετε. Το κρέας σε γενικές γραμμές αυτό είναι φτηνό, έτσι, μπορείτε να πάρετε από μεγάλο ζώο. Λοιπόν, βάλαμε τώρα το κρέας, θα βάλουμε ένα ποτήρι νερό, ανάβουμε τη φωτιά μας και τα αφήνουμε να βράσει. Έτσι θα τα αφήσουμε να βράσει για κανένα μισάωρο να μαλακώσει. Μέχρι να γίνει το κρέας μας, εμείς μπορούμε να φτιάξουμε τα μανιτάρια. Χοντρές φέτες θέλουμε. Κόβουμε όλα τα υπόλοιπα υλικά μας, θα χρειαστούμε κρεμμύδι, θα χρειαστούμε σκορδό, μαϊντανό, έτσι. Λοιπόν, μόλις φύγει η υγρασία θα αφήσετε πλέον να τηγανιστεί, έτσι. Εφόσον τηγανιστούν κλείνουμε τη φωτιά. Βγάζουμε το κρέας. Λοιπόν, βγάλαμε το κρέας και στο ίδιο τηγάνι, στο λάδι που έχει μείνει θα βάλουμε 3 σκελίδες σκόρδο, 2 κρεμμύδια ψιλοκομμένα, ανάβουμε ξανά τη φωτιά. Τα αφήνουμε 4-5 λεπτά να τσιγαριστούν. Πιστέψτε με, αυτή η συνταγή δεν υπάρχει. Μπορείτε να φτιάξετε και μερικές πατατούλες φούρνου, έτσι, και να το σερβίρετε. Επίσης μπορείτε να μην βάλετε πανσέτα, να βάλετε και κάποιο άλλο μέρος να είναι λίγο λιπαρό, π.χ. λαιμός, ελιά. Μισό ματσάκι μαϊντανό. Να κατέβουμε λιγάκι και ρίχνουμε τα μανιτάρια. Τα μανιτάρια θα βγάλουν υγρασία. Ένα ποτήρι του κρασιού νερό για να τα βοηθήσουμε λιγάκι να βγάλουν την υγρασία τους.
και τα αφήνουμε τουλάχιστον ένα τεταρτάκι να μαραθούν. Ξέχασα να σας πω ότι καλό είναι να τα σκεπάσετε τα μανιτάρια, γιατί θέλουμε τα υγρά. Η συνταγή είναι πάρα πολύ εύκολη. Εφόσον έχουν βράσει λοιπόν τα μανιτάρια, θα ρίξουμε το κρέας μέσα. Θα ανακατέψουμε λιγάκι. Και τώρα θα βάλουμε τα μπαχαρικά μας. Μία κουταλιά της σούπας πάμπρικα καπνιστή. Μην την εφοβάστε, βάλτε άφοβα. Γιατί είναι ουδέτερη και δίνει χρώμα και γεύση. Σε μισό ποτηράκι του κρασιού σόγια σος, θα βάλετε μία κουταλιά μέλι, θα ανακατέψετε καλά. Θα βάλουμε πιπέρι, αλάτι, περίπου μία κουταλιά της σούπας και τέλος θα ρίξουμε το μαϊντανό. Λοιπόν, να επαναλάβω ότι μπορείτε να το κάνετε με ό,τι κρέας θέλετε, έτσι, αρκεί να είναι λίγο λιπαρό. Εντάξει, με ελιά, με λαιμό. Θα το αφήσετε τώρα να μελώσει λιγάκι, έτσι να πιει τα πολλά υγρά και είμαστε έτοιμοι. Το φαγητό μας είναι έτοιμο, έτσι. Είναι φανταστικό, παιδιά, να το φτιάξετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!